Και επιστρέφω μετά εδώ και έχουμε και πολύ ωραία δώρα για τους τηλεθεατές μας, τα οποία ή θα τα πιείτε μόλις θα έρθουμε ή θα τα κρατήσετε για το Πάσχα. Γιατί, αχ, τι ωραίο που ήταν αυτό το κοκκινάκι. 10 τυχεροί τηλεθεατές θα πάρουν από ένα κυβωτιάκι με 6 κρασιά. Κάποιοι θα πάρουν τα λευκά, πέτρα λευκή, και κάποιοι θα πάρουν τα κόκκινα, που είναι μαύρη πέτρα. Μισό λεπτάκι, παιδιά, γιατί έχω κάνει δοκιμές από 4 διαφορετικά και αρχίζω τώρα και φουντώνω, ζεσταίνομαι. Και δεν ήπια και πολύ. Απλά τη γλωσσίτσα μου έβαλα για να μην μπερδευτώ. Λοιπόν, αυτό το κόκκινο ποιο ήταν αυτό το πάρω μαζί μου φεύγοντας? Αυτό ήταν το μανδυλάρι. Είναι καινούργια ετικέτα. Από εδώ να το βλέπουμε. Αυτό καινούργια είναι το μανδυλάρι. Ναι. Κριτική ποικιλία, φρέσκο κρασί. Είναι νόστιμο. Και μπορεί να το πιει κανείς και με τα σαρακοστιανά τώρα, κάποιο ψαράκι λιπαρό. Ταιριάζει εξαιρετικά. Ταιριάζει, ε. Ναι, βέβαια. Γιατί τα κόκκινα δεν ταιριάζουν μόνο με απαραίτητα με κρέατα. Μπορεί με κάποιο θαλασσινό, σωστά φτιαγμένο, να ταιριάξει ωραία. Λοιπόν. Εμείς σήμερα καταλάβατε, παρτάκι, έτσι. Πριν είχαμε τραγούδια, σε λίγο έχουμε τα κρασάκια μας, σε λίγο θα μπούμε κουζίνα με την Άννα Μαρία. Δίνουμε ρολόγια, χαμός γίνεται σήμερα. Λοιπόν, το παίρνω. Έτσι, για να δω πώς θα είναι και λίγο αργότερα μέχρι να έρθω. Καταλάβατε, έτσι, για να δω έτσι πώς θα προχωρήσει το πράγμα. Άντε, στην υγειά μας, ρε παιδιά. Μια μικρή εκπομπή πραγματικά έπρεπε να έρθει σε εμάς. Ναι, πόσο ναι, μας κολλάει αυτή η εκπομπή του, του Παπαδόπουλου. Και κανένα ποτήρι κρασί έπρεπε να έρθει σε εμάς. Ναι, παιδί μου, θα πάμε σε λίγο εδώ. Η μητέρα μας περιμένει.